Καλησπέρα σας. Δεύτερο επεισόδιο μετά από το reboot. Θα πάμε πολύ δυναμικά. Έφερα καλεσμένο τον εξαιρετικό αυτή τη φορά. Λοιπόν, ο κύριος Θεοτόκης, τον έχουμε ξαναφέρει που ασχολείται με τον Μεσαίωνα. Γεώργιος, νομίζω, ή τον μπέρδεψα το όνομα. Γεώργιος. Με τον Γεώργιος. Και έχω εδώ, και αν δεν το έχω και τα βιβλία του που διάβασα από την προηγούμενη φορά. Το ένα είναι αυτό εδώ, το οποίο έχει... θα το αναφέρω, μάλλον θα ξεκινήσουμε με αυτό. Και το δεύτερο που το αγόρασα, νομίζω έχουν βγει και με την ίδια σειρά, αλλά έχουν βγει και ενδιάμεσα. Λοιπόν, στις 20 μάχες οι οποίες that shaped, δεν μου έρχεται τώρα στα ελληνικά, την Μεσαιωνική Ευρώπη, είναι το πρώτο από τα λίγα βιβλία που έχω δει, το οποίο έχει εξαιρετικό layout, γιατί ενώ το διαβάζεις, δεν είναι σαν να είσαι στο 95. Έχει, ξέρω εγώ, το χάρτη εμβόλυμα. Ένας άλλος χάρτης. Ακριβώς, ναι. Δεν ξέρω αν να πετύχουμε εδώ, ξέρω εγώ, καμία... Hastings, να και είμαστε στην Αγγλία. Έφυγες. Hastings εδώ, ναι. Το Hastings που τρέχανε η Νορμανδία εδώ πέρα, για να καταλάβουμε και πώς γίνεται. Όπου είναι εικόνες εμβόλυμες. Και δεν μπορώ να καταλάβω, γιατί... Εντάξει, χαίρομαι που το έχεις κάνει. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί είσαι τόσο μόνος. Μου το έχουν εξηγήσει σε εκδοτικό οίκο γιατί είναι ακριβώς το κόστος. Είναι το κόστος στο layout, το οποίο είναι πολύ σπάνιο σε ακαδημαϊκούς εκδοτικούς οίκους, οι οποίοι δεν έχουν τόσο budget για να βάλουν πολλές εικόνες μέσα. Και επειδή ακριβώς ο συγκεκριμένος εκδοτικός οίκος δεν είναι ακαδημαϊκός και έβγαλε πολύ λιγότερα αντίτυπα, γι' αυτό ακριβώς μπορεί. Και ήταν ένας από τους όρους, ότι ξέρεις, σε κάθε τέτοιο η συμφωνία είναι ότι εγώ σε κάθε μάχη θέλω να βάλω ένα χάρτη και τουλάχιστον μία φωτογραφία. Οπότε ευτυχώς το δέχτηκαν και προχωρήσαμε. Τώρα, γιατί έχω φέρει την κάμερα πιο κοντά. Αυτό Ναι. είναι το θα βάλουμε και στο Goodreads το τέτοιο. Ναι, ενώ το άλλο, ο Bohemond το Φταράντο που δεν θέλω να το... Δεν έχει. Μάλλον έχει. Να σου πω ρε τι γίνεται. Ας πούμε, έχει εδώ το κοιτάω. Ναι. Ξέρεις τι γίνεται. Δεν θέλω να τον θάψω τον άνθρωπο, αλλά είναι τόσο διάσημος που δεν θα θυχτεί από μένα. Goldsmith, νομίζω, ο αρχαιολόγος, που μάλιστα έχουμε και ένα βιβλίο του στο Ελευθέριος Βενιζέλος για τον Ανίβα. Έχω βαρεθεί να το βλέπω. Κάποιος να το αγοράσει, παιδιά. Κάθε φορά. Πήγα να πω και εσύ, τεκνοβρούτε, που πήρα ένα βιβλίο του, ξέρω εγώ, για την Ρώμη εναντίον Περσίας, ας πούμε. Και λέει, ξέρεις, έχει τους χάρτες στη μέση, τις φωτογραφίες από εδώ. Δεν σε γάμω το. Εντάξει, καταλαβαίνω, αλλά εσύ είσαι και ο... Χάνεις την μπάλα, δεν είναι ανάλογο τον εκδοτικό οίκο και είναι ανάλογο δηλαδή το τι συμφωνία θα κάνεις πριν. Βέβαια, δεν είναι μόνο για τους ακαδημαϊκούς εκδοτικούς οίκους. Και τώρα ένα βιβλίο που θα βγάλω για το Magic Art, με ένα σχετικά καινούριο ακαδημαϊκό εκδοτικό οίκο, το Arc Humanities Press. Η έδρα τους είναι στο York, νομίζω. Η συμφωνία ήταν να μπουν και οι φωτογραφίες και οι χάρτες να μπουν εμβόλυμοι, δηλαδή να μπουν σε κάποιο συγκεκριμένο σημείο του βιβλίου ή στο τέλος ή στη μέση, αλλά να μπουν στα εκάστοτε κεφάλαια, δηλαδή εκεί που πρέπει να είναι. Και λιγότερες μεν, αλλά τουλάχιστον αυτή ήταν. Κάντε κανένα signing στο κέντρο του Λονδίνου. Ναι. Θέλαμε. Ναι. Ναι, άλλα τα μεγέθη, οκ. Και κάτι που ήθελα έτσι να συζητήσουμε με βάση αυτό, το πήρα επειδή έχουμε μερικά ψιλοδιάσημα podcasts που ασχολούνται με ιστορία. Έχουν σκάσει μερικά και στη Βρετανία και στην Ελλάδα όψιμα. Δεν έχω καταλάβει, θα ομολογήσω τη χαζομάρα μου. Τι δουλειά κάνει ένας ιστορικός. Και εκεί που νόμιζα ότι έχω καταλάβει, εμφανίστηκε θα το όνομα, θα το πω και λέει, όχι, αυτά τα κάνει ο αρχαιολόγος, ξέρω, μερικά που νόμιζα. Και επειδή έχουμε πολύ κόσμο πληροφορικής εδώ πέρα, business, που ασχολείται με πιο digital καταστάσεις γενικά, marketing, δηλαδή τέτοιο είναι το κοινό μας, όπως έχω γνωρίσει τουλάχιστον. Βάλε μας λίγο στα παπούτσια σου, ας πούμε. Μια και είπες και για digital, μιλάμε τώρα το νέο trend, τουλάχιστον την τελευταία οκταετία, είναι και τα digital humanities, τα οποία
Μάλλον, συγγνώμη, δύο είναι τα trend. Πλέον είναι τα gender studies, τα οποία, δηλαδή gender studies και digital humanities. Δηλαδή, αν κάνεις ένα από αυτά τα δύο και είσαι ιστορικός, είναι εγγυημένο ότι θα έχεις δουλειά για την επόμενη τουλάχιστον δεκαετία με 15ετία. Gender studies, δηλαδή οτιδήποτε έχει σχέση με gender studies ή οτιδήποτε έχει σχέση με digital humanities. Δηλαδή, βλέπω από το τι ανοίγει και το τι ευκαιρίες υπάρχουν είτε για funding, είτε για fellowships, είτε για θέσεις, 8 στα 10, όχι 5, 8 στα 10 είναι είτε για gender studies είτε για digital humanities, το οποίο φυσικά είναι τελείως unfair για όλο τον υπόλοιπο πληθυσμό, για όλους τους υπόλοιπους, οι οποίοι προσπαθούν να κάνουν κάτι οικοδομητικό ως ιστορικοί, πάλι ως αρχαιολόγοι, δηλαδή όπως εγώ, ας πούμε, κάτι το οποίο είναι κάτι old-fashioned, αλλά είναι κάτι το οποίο όχι, είναι κάτι διαχρονικό, όπως είναι η ιστορία του πολέμου. Διότι ο πόλεμος υπάρχει, οι άνθρωποι σκοτώνουν με επαγγελματικό τρόπο, δεν μιλάμε να σκοτώσουν για επιβίωση, σκοτώνουν συλλογικά άλλους πληθυσμούς εδώ και δεκάδες χιλιάδες χρόνια. Έτσι. Νομίζω σκοτώνουν και οι πίθηκοι σε κάποιο βαθμό. Άρα είναι... αυτό που έχει διαφορά είναι αν είναι για συντήρηση, έτσι, αν είναι για να σωστό τον εαυτό σου ή ακριβώς για αυτοάμυνα ή ο πόλεμος είναι ουσιαστικά για πρώτες ύλες. Έτσι. Για πρώτες ύλες. Δηλαδή, ακριβώς το να μπορέσει ο άλλος να to procure material, μου έρχεται και μέρος με ένα. Ναι. Στα αγγλικά. Αναγκαστικά είναι στα αγγλικά, γιατί και εγώ διδάσκω στα αγγλικά. Resources και procure. Έχει διαφορά το να σκοτώσεις κάποιον, έτσι, αν είσαι σε αυτοάμυνα, το οποίο και άλλα θηλαστικά το κάνουν, αλλά έχει διαφορά το να σκοτώσεις με σκοπό να υπάρχει κάποιος σκοπός και ο σκοπός αυτό να είναι πόροι, έτσι. Και η διαχρονικό και κάποια άρθρα τα οποία έχω γράψει τώρα για τη διαχρονικότητα του πολέμου και κάποιες πολεμικές αξίες, κάποιες πολεμικές τακτικές, οι οποίες τις βρίσκεις από το Sun Tzu μέχρι την Οθωμανική περίοδο, σε κάποια Οθωμανικά στρατιωτικά εγχειρίδια, τα οποία έχουμε ανακαλύψει με μια συναδελφό μου, όπου δεν έχουμε τι να κάνουμε και ανακαλύπτουμε στις βιβλιοθήκες στρατιωτικά εγχειρίδια, τα οποία έχουν εξεμείνει από το 17ο-18ο αιώνα και δεν έχουν μεταφραστεί από τα Οθωμανικά. Αυτή είναι μια από τις δουλειές του ιστορικού. Αυτό είναι και μια απορία μου. Πώς γίνεται αυτό? Δηλαδή, έχει ο άλλος μια βιβλιοθήκη και ξαφνικά βρίσκει ένα βιβλίο που. Ναι. Απλά. Δηλαδή, βρήκε, ή μπορεί να υπάρχει. Κοίτα, αυτό που το βρήκε, δεν το βρήκα εγώ, το βρήκε συναδελφός μου, η Ισραήλ, όταν ήμασταν το 2018, όταν έγραφα το poema του. Και εκείνη την περίοδο δημοσίευσαμε και ένα άρθρο γι' αυτό, για τον Εσσυρή Χασάν Αγά, ο οποίος ήταν ο Εσσυρή. Το όνομα του είναι Χασάν. Εσσυρή σημαίνει εχμάλωτος. Γιατί ακριβώς ήταν εχμάλωτος. Και το πήρε ως προσωνύμιο. Χασάν και Αγά ήταν ο αντίστοιχος gentry της Ελισαβετιανής περίοδου, δηλαδή ο κύριος, ο Sir, gentry. Και ήταν ο δεύτερος, ο υπαρχηγός του σώματος του μηχανικού στη δεύτερη πολιορκία της Βιέννης το 1683, επί σελήνου του Τρίτου. Ο υπαρχηγός του μηχανικού και έγραψε μια ευρύτερη ιστορία, παγκόσμια ιστορία, όπως την ίδιο είδους φυσικά, και ένα κομμάτι από αυτό, γύρω στις 30 σελίδες, είναι ένα σαν στρατιωτικό εγχειρίδιο για τον πόλεμο εναντίον των Αψβούργων. Πιάστηκε εχμάλωτος, πέρασε 2 χρόνια στο Βελιγράδι ως εχμάλωτος των Αψβούργων κτλ. Αυτό διασώθη στα Οθωμανικά και βρίσκεται στη βιβλιοθήκη του Σουλεϊμάνη και του Τζαμί. Σουλεϊμάνη. Εκεί λοιπόν, άμα κάνεις, αυτές είναι κάτι τεράστιες βιβλιοθήκες, έτσι, και πρέπει να κάνεις έρευνα, καταρχήν να μπεις μέσα στους καταλόγους και να δεις ένα manuscript το οποίο μπορεί να μην το έχει δει κάποιος, και όντως αυτό δεν το είχε δει κάποιος, και αυτό το κομμάτι το μεταφράσαμε σε μια μοντέρνα γλώσσα, από τα Οθωμανικά δηλαδή, στα αγγλικά. Έτσι γίνεται δηλαδή αυτό που δεν λες, μα δεν το έχει δει κανένα. Υπάρχουν πολλά που μπορεί να μην τα έχει δει κανείς. Και αυτή είναι ένα από τα καθήκοντα του ιστορικού. Ένα από τα καθήκοντα. Και τι κάνει τώρα. Πήγα τώρα από τα digital humanities στην ιστορία του πολέμου και το τι κάνει ένας ιστορικός.
Τι κάνει ένας ιστορικός. Και εκεί μάλλον από που ήθελα να ξεκινήσω, και εγώ βρίσκομαι σε μια περίοδο, σε μια transitional περίοδο, δηλαδή σε μια μεταβατική περίοδο, όταν και αυτό που λέγαμε και πριν το recording, ότι θυμάμαι και εγώ την περίοδο πριν προ-ίντερνετ. Θυμάμαι και εγώ δηλαδή να δίνω στους καθηγητές μου στο πρώτο πτυχίο χειρόγραφες εργασίες, γιατί είμαι και εγώ έτσι, είμαι παλαιός. Και την έρευνα του έπρεπε να κάνει σε βιβλιοθήκες σε σχέση τώρα με το Google, που τα περισσότερα τα έχουμε σε PDF ή τα περισσότερα έχεις internet access και στις βιβλιοθήκες ακόμα, και μπορείς, γι' αυτό και μου έχει δοθεί και εμένα η δυνατότητα να είμαι σε μια μικρή πόλη της ελληνικής επαρχίας και να κάνω τη δουλειά μου από εδώ, αρκεί να έχω ένα καλό ίντερνετ. Αυτό είναι το θέμα. Και ένας ιστορικός το τι κάνει, είτε βρίσκεται μακριά από βιβλιοθήκη της, είτε έχει πρόσβαση σε βιβλιοθήκη, προσπαθεί να βρει, να σκεφτεί και να δημοσιεύσει καινούργιες ιδέες. Μία από αυτές τις ιδέες ήταν και αυτό το να δημοσιεύσουμε με τη συναδελφό μου αυτό το κομμάτι, έτσι, απόσπασμα, το οποίο εμείς το λέμε στρατιωτική ιστορία, στρατιωτικό εγχειρίδιο, ήταν απόσπασμα ενός μεγαλύτερου ευρύτερου έργου, και από αυτό να γράψουμε άρθρα και να βρούμε, από αυτές τις ιδέες που είχαμε, να βρούμε κάποιες διαχρονικές αξίες στρατιωτικής ιστορίας, το οποίο δηλαδή, επαναλαμβάνω, ήταν ένα κομμάτι ενός ευρύτερου άρθρου που γράφαμε, να βρούμε πράγματα τα οποία θα τα βρεις και σε αυτό το εγχειρίδιο των αρχών του 18ου αιώνα, θα τα βρεις και σε μεσαιωνικά στρατιωτικά εγχειρίδια, θα τα βρεις και σε αρχαία εγχειρίδια, στο Σουντσού, και δείχνει ακριβώς τη διαχρονική αξία κάποιων ιδεών του πολέμου, για παράδειγμα. Αυτό ήταν μια καινούργια ιδέα. Αυτό προσπαθεί να κάνει ο ιστορικός, ή να βρει κάποιο καινούριο aspect, να ξανασκεφτεί, ας το πούμε έτσι, κάποια πράγματα τα οποία δεν έχουν αναθεωρηθεί ακόμα. Να αναθεωρήσει κάποια πράγματα. Και αυτό είναι για παράδειγμα, ο Καλδέλης, ας πούμε, κάνει. Ο Καλδέλης αναθεωρεί συνέχεια. Για τα πάντα. Όχι, δεν υπάρχει τίποτα. Για τα πάντα γράφει κάτι διαφορετικό. Ναι, αυτό είναι πώς έχουμε τον εθνικό, έχουμε τον εθνικό όχι τον εθνικό, τον εθνικό αναθεωρητή. Το βυζαντινό αναθεωρητή, ναι. Αυτό νομίζω έχει σχέση με το ποιος είναι και εντός εισαγωγικών ο πελάτης του. Δηλαδή, δουλεύει, για τον άνθρωπο, δουλεύει για κάποιο πανεπιστήμιο. Υπάρχει πιθανότητα το πανεπιστήμιο να του πει ότι εμείς θέλουμε να κάνουμε impact και να γίνουμε γνωστοί, γιατί είναι κάπου στην Αμερική, νομίζω, που δεν φημίζει. Ναι, είναι στο Ohio State. Οπότε να του έχουν πει από το Ohio, αναθεώρησε. Κοίτα, σε άλλες επιστήμες, εγώ θεωρώ ότι σίγουρα παίζει ρόλο. Τώρα στην ιστορία, επειδή είναι μια επιστήμη η οποία δεν έχει ούτε το funding, ούτε. Ναι, μπορεί. Κοίτα, το impact πάντα παίζει κάποιο ρόλο. Δηλαδή, ας πούμε, και εγώ τώρα, αν δημοσιεύσω βιβλίο και βάλω το όνομα του Ibn Khaldun από πίσω, θα πάρω χρήματα. Έτσι. Αλλά αυτό είναι κάτι σαν. Ναι. Σαν αμοιβή, έτσι, και εντός και εκτός εισαγωγικών, όπως θες πες το. Αλλά εγώ δεν έχω κάποιο direction, ας πούμε. Δεν νομίζω ότι το κάνει. Ούτε έχω ακούσει, ούτε θεωρώ ότι το κάνει έτσι. Απλά από δική μου. Δεν το λέω για τον συγκεκριμένο, ενώ προπονεί για το ποια είναι τα κίνητρα. Σε άλλες επιστήμες, δηλαδή διεθνείς σχέσεις και τα λοιπά, σε άλλες επιστήμες μπορεί. Τώρα εδώ στην επιστήμη της ιστορίας και ειδικότερα στο Βυζάντιο, αν ήταν δηλαδή η ιστορία του 20ου αιώνα, ναι. Ίσως. Τώρα για βυζαντινή ιστορία δεν νομίζω. Έτσι, δεν νομίζω. Αλλά ναι, ας πούμε, προσπαθείς να αναθεωρήσεις κάποια πράγματα. Όπως και τώρα, ας πούμε, το βιβλίο μου για το Magic, το οποίο δεν έχει γραφτεί κάτι, γράφεις κάτι, και αναθεώρησα κάποια πράγματα που, κατά τη γνώμη μου, ναι, κάποια πρόσωπα που είχαν παρεξηγηθεί για τη μάχη του Magic, και θεωρώ ότι δεν έπρεπε να είναι παρεξηγημένα, ενώ κάποια άλλα άτομα πρέπει να τα παρεξηγήσουν. Αυτό το οποίο δηλαδή, νομίζω είχαμε μιλήσει για τον Ανδρώνικο, για τον Ανδρώνικο Κομνηνό και για το. Επανέρχομαι για τη μάχη του Ματζικέρτ. Στη μάχη του Ματζικέρτ, λοιπόν, και αυτό είναι ένα από τα έργα του ιστορικού. Δηλαδή, ένα από τα καθήκοντα του ιστορικού, να αναθεωρεί πράγματα, να αναθεωρεί απόψεις. Ακόμα και για μάχες, για πρόσωπα τα οποία έχουν λάβει χώρα, όπως η μάχη του Ματζικέρτ το 1071, πολλούς αιώνες πριν. Βρίσκεις τις πηγές
χαρτογραφείς τις πηγές, τις πρωτογενείς πηγές, αξιολογείς τις πηγές και μετά προσπαθείς να αναθεωρήσεις τα δεδομένα που σου δίνουν οι πηγές. Για κάτι πολύ βασικό όπως ήταν η μάχη του Ματζικέρτ, μια πολύ συγκεκριμένη πολεμική τακτική στο δεύτερο στάδιο της μάχης του Ματζικέρτ, τον Αύγουστο του 1071, ποιος φταίει για την ήττα του Βυζαντινού στρατού. Η επικρατούσα άποψη μέχρι στιγμής ήταν ότι έφταιγε ο αρχηγός της οπισθοφυλακής, ο Ανδρώνικος Λούκας, γιατί δεν υποστήριξε την κύρια επίθεση του Ρωμάνου του Διογέννη. Εγώ θεωρώ, με βάση τις πηγές, ότι έχουμε παρεξηγήσει τον Ανδρώνικο και θεωρώ ότι ήταν μια αποτυχία του όλου στρατεύματος να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις της ημέρας και να επιδείξει τις ικανότητες που έπρεπε να επιδείξει λόγω της έλλειψης εκπαίδευσης που είχε, έτσι. Και ποιος φταίει γι' αυτό? Ο Ρωμανός, ο Διογέννης, ο οποίος είχε υψηλές απαιτήσεις από τα στρατεύματά του. Και τα στρατεύματά του δεν μπορούσαν να ανταποκριθούν. Του ζήταγε να κάνουν κάτι το οποίο δεν μπορούσαν κάτι για να το κάνουν. οποίο δεν είχαν ούτε τις ικανότητες, ούτε την εκπαίδευση, έτσι, να το κάνουν. Και αυτός ήταν ο λόγος όπου, κατά τη γνώμη μου, έχασαν οι Βυζαντινοί. Έτσι. Μάλιστα. Θα το αγοράσω. Εδώ είναι πολλά που ήθελα. Λοιπόν, πρώτον, ασχολείσαι με Μεσαίωνα. Δεν είναι τόσο δημοφιλής περίοδος όσο άλλες. Δεύτερον, που το είχα πει, έχεις ασχοληθεί και μελετάς και τις ήττες που είχαμε ως... εντάξει, αναγκαστικά ταυτίζομαι με το Βυζάντιο. Δεν, παρότι μπλα μπλα μπλα, τι να κάνω. Λίγο με το αντικείμενο, ξέρεις, έχω αυτό το... Σε διάλεξε, το διάλεξες. Έχω πιο φιλοσοφικές απορίες από την προηγούμενη φορά. Ναι, και πώς επέλεξες, δηλαδή, με ποια κριτήρια επέλεξες μια περίοδο η οποία εγώ την έχω πιάσει τα τελευταία χρόνια και γι' αυτό είμαι έτσι λίγο πιο αγοράζω βιβλία και... Ναι, πώς έγινε, ας πούμε. Πώς έγινε. Λοιπόν, ξεκίνησε η όλη καταρχήν για τη στρατιωτική ιστορία. Είναι ένας πολύ ελκυστικός τομέας της ιστορίας. Έτσι, και είναι κάτι το οποίο εμένα μου άρεσε πάντα και μου άρεσε πάντα οτιδήποτε είχε σχέση με πόλεμο. Το οποίο δυστυχώς στην Ελλάδα έχει παρεξηγηθεί πάρα πολύ. Πολύ λιγότερο στην Ευρώπη βορείως των Άλπαιων, αυτό είναι ένας μεσαιωνικός χώρος. Trans-Alpine Europe. Αλλά δυστυχώς όσο πιο κοντά έρχεσαι στη Μεσόγειο, ο τομέας της στρατιωτικής ιστορίας έχει παρεξηγηθεί πάρα πολύ, γιατί θεωρούν πολεμοκάπηλο. Το οποίο είναι κάτι βλακώδες, και το λέω αυτός είναι ο πιο ευγενικός όκος που μπορώ να χρησιμοποιήσω, είναι βλακώδες. Αλλά όσο πιο αριστερά βρίσκεσαι στο πολιτικό αλλά κυκλοφορεί, ναι. Ναι, όσο πιο αριστερά βρίσκεσαι στο πολιτικό σπέκτρουμ στην Ελλάδα, τόσο πιο πολύ μένος έχεις για αυτό το τομέα, το οποίο είναι, επαναλαμβάνω, έτσι το χαρακτηρίζω, μόνο βλακώδες. Αλλά μου άρεσε και επειδή ακριβώς δεν είχαν ασχοληθεί πάρα πολύ. Δηλαδή τώρα με κοινωνική ιστορία, οικονομική ιστορία, πολιτική ιστορία, είναι δηλαδή ασχολείται ο καθένας. Αυτό το οποίο μου άρεσε ήταν η ιστορική ιστορία και αυτό που μου άρεσε ήταν η ιστορική ιστορία, διότι έχουν ασχοληθεί πολύ λιγότερο με τον τομέα και ειδικότερα με τον τομέα της στρατηγικής, των τακτικών, σχεδίων μάχης, πολιτικά εγχειρίδια. Και γιατί μου άρεσε ο Μεσαίωνας? Έτυχε να έχω την επιρροή του supervisor μου, ενός καθηγητή στη Γλασκόβη, με τον οποίο γνωρίστηκα στο μεταπτυχιακό μου, στις μεταπτυχιακές μου σπουδές στη Γλασκόβη, στο Πανεπιστήμιο της Γλασκόβης, στο κέντρο πολέμου του Πανεπιστημίου της Γλασκόβης, ο Μάθιος Στρίκλαντ, ο οποίος ειδικεύεται στην στρατιωτική ιστορία της αγγλονορμανδικής περίοδου, Anglo-Normans, δηλαδή το 10ο-13ο αιώνα, και ο οποίος μου πρότεινε ένα θέμα το οποίο θα συνδύαζε και Δύση και Ανατολή. Γιατί ξέρω ότι φυσικά ότι από την αρχή, δηλαδή του είχα πει ότι είμαι από την Ελλάδα και θέλω να γυρίσω στην Ελλάδα, οπότε θέλω να κάνω κάτι το που να έχει σχέση και με την Ελλάδα, δηλαδή να μην κάνω μόνο κάτι για Δυτική Ευρώπη.
και μου είπε για τους Νορμανδούς και το Βυζάντιο. Και από τότε αυτή η περίοδος, τα μέσα χρόνια του Μεσαίωνα, δηλαδή από τον 9ο μέχρι και τον 12ο αιώνα, είναι έτσι μια περίοδος η οποία με έχει εξετάρει πολύ. Και επίσης είναι μια περίοδος παρεξηγημένη, είναι επίσης μια περίοδος η οποία σε σύγκριση με άλλες περιόδους της ιστορίας δεν έχει το ποσοστό των ακαδημαϊκών που θα έπρεπε να έχει, όπως για παράδειγμα ο 20ος αιώνας, έτσι, ο 19ος, ο 20ος αιώνας. Το οποίο αυτό δίνει και πολλές ευκαιρίες, διότι ακριβώς είμαστε πολύ λιγότεροι, έτσι, οι Βυζαντινολόγοι σε σύγκριση με τους ιστορικούς του 20ου αιώνα, αλλά την άλλη δεν έχουμε και την προσοχή που θα έπρεπε να έχουμε και από το ευρύτερο κοινό, έτσι, για αυτή την περίοδο. Γιατί ακριβώς ο Μεσαίωνας έχει παρεξηγηθεί, και εδώ να πάω σε αυτό που με ρώτησες και πριν. Ναι, ο Μεσαίωνας έχει παρεξηγηθεί ήδη από τον Γκίμπον, λοιπόν, ήδη από το 18ο, 19ο και κυρίως από τις αρχές του 20ου αιώνα έχει παρεξηγηθεί ότι είναι τα σκοτεινά χρόνια, όπου μόνο σκοτεινά δεν είναι σιγά. Και αυτά είναι κάποια από τα στερεότυπα τα οποία εμείς ως ιστορικοί οφείλουμε να γκρεμίσουμε πάλι με πολλούς λόγους. Γιατί ακριβώς το Βυζάντιο πρέπει να ασχοληθούμε πολύ περισσότερο με το Βυζάντιο, πρέπει να ασχοληθούμε πολύ περισσότερο με το Δυτικό Μεσαίωνα, ακριβώς για να ανακαλύψουμε ότι μπορούμε να φωταγωγήσουμε αυτές τις περιόδους και ότι δεν είναι τόσο σκοτεινές όσο νομίζαμε μέχρι πριν από 30-40 χρόνια. Και δυστυχώς, επαναλαμβάνω, αυτά τα στερεότυπα επικρατούν ακόμα και τώρα. Είναι πολύ δύσκολο να τα γκρεμίσουμε. Okay. Το άλλο που ήθελα να ρωτήσω επίσης, διαβάζοντας τα βιβλία σου, ταυτίζεσαι έστω και υποσυνείδητα, συνειδητά, με κάποιους από αυτούς για τους οποίους μελετάς? Δηλαδή, εγώ νιώθω χωρίς να το θέλω. Εγώ όταν διάβαζα για την Κομνηνή, ας πούμε, κάπως τη νιώθω σαν μακρινή μου ξαδέλφη, ρε παιδί μου. Δεν ξέρω πώς να το εκφράσω. Δηλαδή, ναι, λέω αυτό έτσι όπως τα λες, Άννα. Ξέρω εγώ, ναι, πες τα κι άλλα. Δεν μπορώ να αποστασιοποιηθώ. Ναι. Ας πούμε, αυτός είναι ο λόγος που δεν μπορώ προσωπικά να διαβάσω καθόλου Δεύτερο Παγκόσμιο. Γιατί μου αρέσουν ειδικά οι από Αγγλία. Γιατί δεν μου αρέσει να νιώθω Γερμανούς ή Άγγλους να σκοτώνονται. Ναι. Σκοτσέζους ή Βρετανούς. Επειδή και με τους δύο λαούς έχω καλές σχέσεις, τέλος πάντων. Ενώ, ας πούμε, κάτι με Ιάπωνες να κοπανάνε Κινέζους, το καταπίνω πιο εύκολα, ας πούμε, και ανάποδα. Δηλαδή, Μάο μπορώ να διαβάσω, παρότι με στεναχωρεί, ας πούμε, το τι έγινε εκεί. Νομίζω καταλαβαίνεις τι... Ναι, όχι, καταλαβαίνω που το πας και είναι ανάλογα το background, είναι ανάλογα δηλαδή τις συμπάθειες τις οποίες έχεις και είναι ανάλογα το... Ναι. Όλοι μας, αν και ως ιστορικοί, οφείλουμε να είμαστε όσο πιο αντικειμενικοί. Εγώ τουλάχιστον οφείλουμε να είμαστε όσο πιο αντικειμενικοί μπορούμε. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχουμε και εμείς τις συμπάθειές μας για πρόσωπα, για περιόδους, ναι, και όπως και η Αλεξιάδα, όπως και η Άννα, δεν μπορούσε να πει κάτι κακό για τον πατέρα της στην Αλεξιάδα, γιατί τον αγαπούσε και φαίνεται αυτό από το έργο της. Έτσι και εγώ, δηλαδή, έτσι και εμείς ως ιστορικοί σίγουρα έχουμε κάποιες περιόδους που μας αρέσουν λίγο περισσότερο και πρόσωπα με τα οποία εγώ δεν μπορώ να πω ότι ταυτίζομαι, αλλά είναι με πρόσωπα τα οποία μου αρέσει να μελετώ λίγο παραπάνω. Όχι με το Βοημούδο, για το Βοημούδο μου ζητήθηκε να γράψω, γιατί ακριβώς δεν είχε γραφτεί κάτι μέχρι στιγμής, πέραν από τη κλασική βιογραφία του Γιόντεο το 1917, αν δεν κάνω λάθος. Θα ήθελα να γράψω μία για τον Ροβέρτο Γισκάρο, για τον πατερούλη του, ο οποίος συγκρούστηκε με έναν αυτοκράτορα τον οποίο θαυμάζω, με τον Αλέξιο τον Κομνηνό, και θαυμάζω την καριέρα του. Έτσι. Και πώς φετερίστηκε το θρόνο, διότι εντάξει, ας μην ξεχνάμε ότι ο Αλέξιος Κομνηνός είναι ένας λαμπρός αυτοκράτορας, αλλά εντάξει, έσφαξε για να πάει εκεί που πήγε. Έτσι, δεν πήγε ειρηνικά, σφετερίστηκε του θρόνου. Αυτό που θαυμάζω επίσης ως αυτοκράτορα και που θα ήθελα να το μελετήσω πολύ, γιατί επίσης με εξητάρει η καριέρα του και το πώς είναι η επιτομή του I will survive, και θα σας... ο Βασίλειος ο Δεύτερος, έτσι, το πώς ξεκίνησε και που έφτασε. Αυτό θα ήθελα πραγματικά να μελετήσω. Και γενικότερα σε αυτή την περίοδο, δηλαδή, εγώ τον θεωρώ ίσως από τους λαμπρότερους, ίσως τον λαμπρότερο αυτοκράτορα. Και όχι μόνο από άποψη κατακτήσεων, έτσι, και επέκταση αυτοκρατορίας, αλλά άφησε και ένα πολύ καλό
προϋπολογισμό και ένα deficit, μιας και μιλάμε τώρα και στην Βρετανία για deficits, μεταξύ Καλά, Conservative ναι. και μεταξύ Tories και Labour, άφησε ένα πολύ καλό deficit για τον επόμενο, το οποίο οι επόμενοι φυσικά το σπαταλήσαν. Γι' αυτό και είχαμε την οικονομική κρίση της αυτοκρατορίας 20-30 χρόνια αργότερα. Ο Ναι, Βασίλειος ο δεύτερος ήταν κάποιος που τον θαυμάζω. ναι, παρένθεση είναι, θέλω να ευχαριστήσω τον Πρωθυπουργό μας, το Ρίση Σούνακ, γιατί λύνει το μεταναστευτικό πρόβλημα. Όλοι οι μετανάστες θα φύγουν μετά. Το θέμα είναι θα φύγουν και οι γηγενείς όμως. Θα φύγουν και οι γηγενείς. Αλλά τουλάχιστον εσύ δεν θα πας στη Ρουάντα όμως, έτσι. Α, ναι. Δεν ξέρω, έτσι όπως το πάει, ίσως να ήθελες κιόλας. Δηλαδή, έτσι όπως αλλάζει τη... Ναι, ναι, όχι, μπλέκονται αυτά. Δηλαδή, μερικές φορές, το ότι να έχεις... ξέχασα τι θέλω να πω με την μπουρδα που πέταξα. Ναι. Ποιους θαυμάζουμε, ποια πρόσωπα θαυμάζουμε και ποια... Ναι. Ναι. Ή άλλους στρατηγούς, για παράδειγμα. Δηλαδή, ήθελα να γράψω κάτι, αλλά είχα κάνει μια πρώτη έρευνα να δω τι υπάρχει για το Βελισσάριο, το στρατηγό του Ιουστινιάνου. Είναι πολύ λίγο, ας πούμε, πολύ λίγα, ας πούμε, υπάρχει πολύ λίγα βιβλία για αυτούς, ξέρω εγώ. Και ναι, ακριβώς. Αυτό ήταν ένα άλλο, το ότι μου την είχε βιδώσει σε μια, το είχα αναφέρει, ξέρω εγώ, ότι δεν... ίσως κουράσου, ξέρω εγώ, ότι έψαχνα μου την είχε βιδώσει να διαβάσω το Προκόπιο από το πρωτότυπο. Ναι. Και είχα δει ότι στην Ελλάδα υπήρξε μια μετάφραση το 96 είχε βγει μια. Δεν θυμάμαι από ποιες εκδόσεις. Ναι, μην μιλήσουμε για ελληνική βιογραφία, γιατί στην ελληνική βιογραφία υπάρχουν άπειρες ευκαιρίες. Ας πούμε, και τώρα εγώ θέλω να δεν έχουν μεταφραστεί άλλα πολύ πιο σημαντικά έργα στη νέα ελληνική, στην Ελλάδα. Δηλαδή τώρα, ας πούμε, εγώ σκεπτόμουν, έστειλα email, σήμερα έχουμε Τρίτη, έστειλα email την περασμένη Παρασκευή σε εκδοτικούς οίκους ελληνικούς για μια ιδέα, γιατί δεν έχει μεταφραστεί, για παράδειγμα, ο στρατηγικός του Νίσανδρου, το οποίο τι να πω, είναι στην Leib Classical Library από το 1925, έτσι, και έχει μεταφραστεί σε δεν ξέρω σε πόσες γλώσσες, δεν έχει μεταφραστεί μια τυχαία, τώρα κάκιστη έκδοση του 1975. Ο στρατηγικός του Νίσανδρου. Αυτή που έχω από κάκτο είναι αυτό ή άλλο? Όχι, άλλο δεν υπάρχει. Όχι. Υπάρχουν διάφορα τακτικά, αλλά είναι ο στρατηγικός, έτσι, the general, ο στρατηγός ή στρατηγικός του Νίσανδρου. Μιλάμε τώρα για 1ο αιώνα μετά Χριστόν. Στην Ελλάδα, σε ελληνική βιβλιογραφία, σίγουρα δεν υπάρχει, και για τον Προκόπιο και για άλλα στρατηγικά εγχειρίδια υπάρχουν κάποιες άθλιες, όχι όλα, αλλά οι περισσότερες είναι άθλιες εκδόσεις, 20, 30, 40 χρόνων. Και δεν έχει γίνει προσπάθεια παρά μόνο από τις εκδόσεις Κανάκη, όπου είχαν μια σειρά για μετάφραση πολεμικών πραγματικών στην Νέα Ελληνική, η οποία φυσικά ξεκίνησε το 1990 και μετά από 10 χρόνια κατέρευσε η ιδέα, γιατί φαλήρισαν. Μάλιστα. Κάτι το οποίο ήθελα πάλι τη γνώμη σου. Παρατηρούμε το εξής, ότι νομίζω ότι θα κάνω τοποθέτηση αναγκαστικά, ότι έχω δεχθεί τη γνώμη ότι οι Έλληνες έχουμε αυτοεγκλωβιστεί και ότι αυτό έχει έρθει απ' έξω. Ότι η ιστορία μας είναι περίπου μέχρι το Μέγα Αλέξανδρο, μέχρι και λίγο μετά που πέθανε, και ότι είμαστε γύρω-γύρω από, ας πούμε, μέχρι Θεσσαλία πάνω κάτω. Δηλαδή ότι έχουμε αυτοπεριοριστεί και χρονικά και τοπικά. Δεν ξέρουμε πράγματα, ας πούμε, για τη Μεγάλη Ελλάδα, σχεδόν τίποτα. Ναι. Πάλι το Βυζάντιο, η Ρώμη και όλη αυτή η περίοδος είναι λίγο... Τα ελληνιστικά χρόνια τα περνάμε με fast forward. Πατάμε το, πατάμε το skip, ας πούμε. Ναι. Εντάξει, για ενδιάμεσα τουρκοκρατία και τέτοια, πάλι. Και αυτό, ναι, λίγο... Εντάξει, καταλαβαίνω ότι υπάρχει μειωμένη αναγνωσιμότητα των Ατάλων, ότι και ο κλάδος του βιβλίου δεν πάει καλά. Ναι. Γιατί βομβαρδιζόμαστε με πολλά άλλα πράγματα. Και πολλοί από εμάς έχουν και θέμα επιβίωσης. Δηλαδή, διαβάσαμε. Ναι. Εντάξει, μανιφέστο. Ναι. Αλλά το νιώθεις αυτό. Δηλαδή, μου έχει καρφωθεί εμένα στο μυαλό αυτό ή... Αυτό είναι κάτι το οποίο το έζησα κι εγώ, και αυτό είναι κάτι το οποίο ευτυχώς θεωρώ ότι
τουλάχιστον τα τελευταία 10-15 χρόνια με κάποια καινούργια βιβλία τα οποία έχουν βγει. Και βέβαια, εντάξει, σίγουρα και αυτά τα βιβλία θα αντικατασταθούν σε λίγα χρόνια. Αυτό τουλάχιστον την τελευταία δεκαετία, 15ετία, θεωρώ ότι έχουμε αρχίσει να το ξεπερνάμε. Είναι κάτι το οποίο το έσα και εγώ όταν και εγώ ήμουν στο σχολείο, αλλά και όταν τη δεκαετία του 90, αλλά και τη δεκαετία του 2000, δηλαδή όταν έφυγα από το σχολείο και με αυτούς τους οποίους συζητώ, δηλαδή με μεγαλύτερους από μένα, ακριβώς δηλαδή ότι γνωρίζουν πολύ τις έντοξες περιόδους της ελληνικής ιστορίας, δηλαδή την αρχαία ελληνική ιστορία, γνωρίζουν τον Μεγάλο Αλέξανδρο, αλλά θεωρούν ότι το Βυζάντιο είναι μία περίοδος σκοτεινή για την ελληνική ιστορία. Εντάξει, όλοι θα γνωρίζουν τον Κωνσταντίνο τον Παλαιολόγο, όλοι θα γνωρίζουν, ίσως δεν θα έχουν ακούσει και τον Βασίλειο τον δεύτερο του Βουλγαροκτόνο, αλλά μέχρι εκεί. Φυσικά με την Τουχουρατή δεν θέλουμε να θυμόμαστε τίποτα, διότι είναι μια επίσης περίοδος σκοτεινή και κοινωνικά, ιδεολογικά, πολιτικά, οτιδήποτε. Και μετά, σε fast forward, πάμε πάλι σε ένδοξη περίοδο, στο όχι. Δεν συζητάμε φυσικά τι έγινε το 1919-22, έτσι, και συζητάμε τους Βαλκανικούς, μετά κάνουμε ένα fast forward στο ένδοξο 40, και φυσικά δεν πρόκειται κανείς να μιλήσει για εμφύλιο. Γιατί κάνει τζιζ. Ναι, καλά, ναι. Όπως και κανείς να μιλήσει για Χούντα, γιατί και εκεί κάνει ακόμα μεγάλο τζιζ και η Χούντα είναι πολύ πιο πρόσφατη. Εκεί κάνει μεγάλο τζιζ. Γι' αυτό είναι το τι μας βολεύει. Και είναι κάποια στερεότυπα τα οποία, κάποιους μύθους, τους οποίους δεν θέλουμε να τους γκρεμίσουμε. Πάμε πίσω στον ιστορικό για κάποιες γενικές απορίες που έχω και μετά να μιλήσουμε λίγο και για για τη τέχνη του πολέμου στο Μεσαίωνα που έχω εδώ πέρα, την έχω σε μια οθόνη. Λοιπόν, να κλείσουμε λίγο του βιβλίου. Υπάρχουν κάποιοι που μας λένε, ξέρω εγώ, σε εμάς που είμαστε λίγο έτσι πιο... που δεν είναι το επάγγελμά μας, διαβάστε από πηγές. Ή κάποιοι άλλοι που σου λένε μη διαβάζεις από πηγές. Έχω ακούσει και κάποιο ενδιάμεσο. Διάβασα από πηγές με καλό σχολιασμό. Δώσε μου μια κατεύθυνση. Όχι, πολύ καλό το σχόλιο αυτό και πολύ καλή ερώτηση αυτή. Και εγώ θα σου έλεγα το τελευταίο option. Διάβασε από πηγές, αλλά με καλό σχολιασμό. Διότι ένα από τα βασικά πράγματα τα οποία μαθαίνουμε και τα οποία και εγώ διδάσκω σε πρωτοετής, κυρίως πρωτοετής, δευτεροετής φοιτητές, ότι πρέπει να μάθουν το μεγαλύτερο, το καθήκον του ιστορικού, έτσι, το μέλημα ενός ιστορικού είναι να ανακρίνει, έτσι, εκτός εισαγωγικών, να ανακρίνει τις πηγές. Να ξέρει τι ερωτήσεις θα κάνει στις πηγές και να μπορεί να τις κρίνει. Διότι καμία πηγή δεν είναι αντικειμενική. Έτσι. Αυτό σε ένα μεγάλο ποσοστό έρχεται και από την εμπειρία, το να μπορείς έτσι να ανακρίνεις τις πηγές για να πάρεις τις πληροφορίες τις οποίες θες. Όμως αυτό, επαναλαμβάνω, θέλει και εκπαίδευση, θέλει και εμπειρία. Το να πάει κάποιος ο οποίος δεν έχει ούτε την εκπαίδευση ούτε την εμπειρία να διαβάσει από τις πηγές, θα κάνει πολύ μεγαλύτερα λάθη από έναν ιστορικό, ο οποίος έχει την εμπειρία να κρίνει τι είναι το σωστό και τι προσπαθεί να τι προσπαθεί η πηγή να του διαμορφώσει μια συγκεκριμένη άποψη. Έτσι, γιατί κάθε πηγή έχει τη δική της ατζέντα. Εντάξει. Οπότε, κάποιος ο οποίος δεν έχει την εκπαίδευση και την εμπειρία να προσπαθήσει να διαβάσει πηγή, πρωτογενή πηγή, θα οδηγηθεί σε σφάλματα. Αν βρει μία έκδοση η οποία περιέχει ένα λεπτομερή σχολιασμό από έμπειρο ιστορικό, αυτό θα είναι πολύ καλύτερο για αυτόν ο οποίος θέλει να διαβάσει τις πρωτογενείς πηγές. Πρωτογενείς πηγές, να διαβάσει κάποιος πρωτογενή πηγή χωρίς εκπαίδευση, το θεωρώ ρυψοκίνδυνο. Αρκετά. Εντάξει, αρκετά ρυψοκίνδυνο. Δηλαδή, ακόμα και εγώ, επαναλαμβάνω, που έχω μία εμπειρία 15 χρόνων και την εκπαίδευση, πάλι όταν πρέπει να κρίνω πηγές, διαβάζω πάρα πολύ προσεκτικά και στη συνοδεύω πάντα με μία δευτερεύουσα βιβλιογραφία, αν δεν έχω το απαραίτητο background για τη συγκεκριμένη περίοδο, για τη συγκεκριμένη πηγή. Πάντα. Okay. Αυτό. Επόμενο. Το είχαμε πιάσει λίγο. Νιώθω
ότι εισπράττω ότι οι άνθρωποι σε αυτές τις περιόδους των Μεσαίωνα, στην αρχαιότητα και σε άλλες, σκεφτόντουσαν εντελώς διαφορετικά από όπως σκεφτόμαστε σήμερα. Δηλαδή, ότι αν εμφανιζόταν, είχαμε μια χρονομηχανή, ξέρω εγώ, θα είχαμε πραγματικά κάποιο πρόβλημα, όχι να συνοηθούμε, όχι μόνο αναγκαστικά λόγω γλώσσας. Ναι. Λόγω καθημερινότητας, σας παράδειγμα, βγαίνει τώρα το ότι οι άνθρωποι που ζουν, που έχουν γεννηθεί με ίντερνετ, έχουν λιγότερο δυνατή μνήμη, ακριβώς γιατί κάποια πράγματα μπορώ να τα βρω άνετα στο κινητό μου ή και πιο πριν, να τα γράψω. Ναι. Δηλαδή τα τελευταία χρόνια που είναι εύκολο να έχεις ένα χαρτί και να στείλω, ας πούμε, πάνω σου. Ναι. Ας πούμε, πλέον έχω σταματήσει εγώ να θυμάμαι νούμερα τηλεφώνου, ενώ παλιά θυμόμουν. Ναι. Ναι. Ισχύει αυτό και εντάξει, δεν χρειάζεται να πάμε τώρα να πάμε πολύ μακριά. Ακόμα και με τους γονείς μας έχουμε μια διαφορά όσον αφορά και τη μνήμη και την τεχνολογία, πολλά προκαταλήψεις, στερεότυπα, απόψεις, πολλά πράγματα. Δηλαδή εδώ από γενιά σε γενιά, όχι τώρα να είχε κάποιος μια χρονομηχανή και να έπρεπε να πάμε στο Μεσαίωνα ή να έπρεπε να πάμε στον 18ο αιώνα, στον 19ο αιώνα, έτσι. Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι ακριβώς, δηλαδή μια κοινωνία έχει... η κοινωνία φτιάχνει τους ανθρώπους και οι άνθρωποι φτιάχνουν την κοινωνία. Από όλες τις απόψεις, έτσι. Κουλτούρα, θρησκεία, πολιτισμός, πολιτική, πόλεμοι, ασθένειες, λοιμοί, οτιδήποτε. Όλα αυτά διαμορφώνουν μια κοινωνία και η κοινωνία διαμορφώνει τους ανθρώπους. Οι άνθρωποι αποτελούν έναν απόσπασμο κομμάτι, αποτελούν τα κομμάτια του ψηφιδωτού. Έτσι. Αυτά όμως διαμορφώνουν την κοινωνία και αντίστροφο. Λοιπόν, τώρα, και αυτό επίσης είναι κάτι το οποίο τονίζω και στους φοιτητές μου. Δηλαδή, όταν διαβάζουμε, για παράδειγμα, πρωτογενείς πηγές και ένα πολύ απλό παράδειγμα, το οποίο το κάνω την προηγούμενη εβδομάδα, για την είσοδο των σταυροφόρων στην Ιερουσαλήμ κατά την πρώτη σταυροφορία το 1098, συγγνώμη, όπου σύμφωνα με δυτικές πηγές, οι οποίες φυσικά υπερβάλλουν, η σφαγή που επιτελέστηκε κατά την είσοδο των σταυροφόρων στην Ιερουσαλήμ, σύμφωνα με τα λεγόμενα δύο εκ των πηγών, δυτικών επαναλαμβάνω πηγών, χριστιανικών πηγών, ήταν ότι το αίμα έρεε ποτάμι μέχρι τους αστραγάλους των ζώων, των αλόγων. Έτσι. Το οποίο αυτό σε έναν φοιτητή του 20ου ή του 21ου αιώνα ίσως μπορεί να φαίνεται σοκαριστικό. Αυτό σίγουρα θα φαίνεται λιγότερο σοκαριστικό σαν εικόνα σε έναν άνθρωπο του Μεσαίωνα. Διότι ακριβώς η κοινωνία έχει προοδεύσει εντός ή εκτός εισαγωγικών από το Μεσαίωνα. Έτσι, και κάποια πράγματα βέβαια, αν το συγκρίνουμε με τι γίνεται στην Ουκρανία, αν το συγκρίνουμε με τι γίνεται στη Γάζα, ίσως αναθεωρήσω αυτά που... Αλλά καλύτερα να μην μπούμε σε αυτή τη συζήτηση. Είναι πολλά πράγματα τα οποία το πώς αντιμετωπίζουμε τα λεγόμενα πρωτογενών πηγών για γεγονότα του παρελθόντος, είτε αυτά τα γεγονότα είναι του 20ου αιώνα, όπως είναι το ολοκαύτωμα, όπως είναι του 19ου αιώνα, όπως είναι οι Ναπολεόντιοι πόλεμοι, όπως είναι ο Μεσαίωνας και η σφαγή των μουσουλμάνων στην Ιερουσαλήμ από τους σταυροφόρους, όλα δεν θα πρέπει να τα αντιμετωπίσουμε με βάση το δικό μας mindset, έτσι, του 21ου αιώνα, αλλά με το mindset των ανθρώπων εκείνης της περίοδου, όσο μπορούμε, κατά το δυνατόν. Ναι, μιλώντας δεν είναι ωραία, επομένως θα βάλω τώρα την οθονούλα μου. Present, share screen, window, εδώ είμαστε. Ωραία. Τι βλέπουμε εδώ? Την τέχνη του πολέμου. Εδώ λοιπόν, για
Εδώ αυτό είναι το ανοιχτό, δεν ξέρω τι είναι το app. Είναι το ανοιχτό πανεπιστήμιο Εντός. και είναι το κέντρο διαβίου μάθησης του ανοιχτού πανεπιστήμιου. Δηλαδή δεν είναι ούτε προπτυχιακές ούτε μεταπτυχιακές σπουδές. Είναι το κέντρο διαβίου μάθησης, όπου έχουμε φοιτητές από μεγαλύτερες ηλικίες, οι οποίοι θέλουν να παρακολουθήσουν ένα μάθημα για την τέχνη του πολέμου στο Βυζάντιο. Έχουμε στρατιωτικούς, έχουμε αστυνομικούς και έχουμε και ακόμα και ανθρώπους από πολυτεχνία. Είναι ένα μικρό τμήματάκι τώρα. Εμείς έχουμε 10 φοιτητές, οι οποίοι είναι από τεχνολογικές σπουδές και στρατιωτικοί και αστυνομικοί. Σε κάποια φάση θα είναι στο μέλλον. Αυτό που το ζαχαρώνω που λέμε, το λιγουρεύομαι που είναι και τη πολιτική ορολογία. Πολύ Το ωραία. λιγουρεύομαι. Αυτό που δεν κατάλαβα, ναι, πρέπει να βάλουμε και από κάτω να περνάει ένα να λιγουρεύεστε και να έχει νούμερο. Λοιπόν, το ψάχνω, αλλά δεν το έχω δει ακόμα. 5-5 μαζί, ναι, να περνάει ένα. Τηλεφωνήστε τώρα για να... Ναι. Κάτι κράτησε. Αυτό το οποίο δεν έπιασα, θα βάλω το link στην τέτοιο, σε όποια περιγραφή υπάρχει. Αυτό το οποίο δεν έπιασα είναι το ότι... το σταματάμε. Ότι δεν έχετε δεν υπάρχει κάποια συγκεκριμένη βιβλιογραφία. Δηλαδή, βασιζόμαστε επειδή αυτό θυμάμαι εγώ από τις σπουδές μου, τις προπτυχιακές για να είμαι ειλικρινής, γιατί στο μεταπτυχιακό ήταν λίγο διαφορετικά. Σου λέγει όλος πάρε αυτό το βιβλίο και πάμε με αυτό. Στο μεταπτυχιακό ήταν λίγο αυτό το κεφάλαιο από εδώ, αυτό από εκεί, ήταν λίγο, αλλά πάλι ήταν κάπου δεδομένα, τα μάζευες. Ναι. Εδώ δεν σας είδα λίγο... Τι μελετάει πούλησε το μας λίγο και εξήγησέ μας και πώς λειτουργεί όμως. Το πρόγραμμα αυτό, ναι. Αυτό καταρχήν το διδάσκω με την Έφη τη Συγγέλου, η οποία είναι πρωτοπόρος, γιατί είναι η μοναδική γυναίκα έτσι, για πόλεμο στην Ελλάδα. Και εκεί ακόμα είμαστε πολύ πίσω. Έτσι. Και μάλιστα ξεκίνησε την κεραγέτα της πριν από μένα και ήταν η πρώτη γυναίκα πριν από 20 χρόνια που ξεκίνησε να μελετά τον πόλεμο και τις επιπτώσεις του πολέμου στον άμαχο πληθυσμό την ύστερη περίοδο του Βυζαντίου. Και με την Έφη αποφασίσαμε ήταν δική της ιδέα να κάνουμε αυτό το μάθημα για την τέχνη του πολέμου από στρατηγική σε τακτικές, σε μισθοφόρους, σε στρατιωτική οργάνωση του Βυζαντίου. Και επειδή ακριβώς πρόκειται να εξετάσουμε μια τόσο διαφορετική, μια τόσο πλούσια θεματολογία, δεν θεωρώ ότι υπάρχει και προσπαθήσαμε να σκεφτούμε ένα βιβλίο το οποίο να τα καλύπτει όλα για να το δώσουμε στους φοιτητές, γιατί εντάξει, οι άνθρωποι μπορεί να μην έχουν και τον χρόνο, μιας και διδάσκουμε στο κέντρο διαβίου μάθησης και δουλεύουν τη μέρα, γι' αυτό και το μάθημα το κάνουμε το απόγευμα. Μπορεί να μην έχουν τον χρόνο να διαβάσουν παραπάνω, αν και τελικά μας εξέπληξαν ότι διαβάσουν αρκετά. Δεν βρήκαμε ένα βιβλίο το οποίο να τα καλύπτει όλα και αποφασίσαμε για κάθε θεματολογία να δίνουμε μια διαφορετική βιβλιογραφία. Δηλαδή, τα καλύτερα έργα τα οποία εμείς θεωρούμε ότι έχουμε διαβάσει για μια συγκεκριμένη θεματολογία, όπως μπορεί να είναι η μισθοφόρη, μπορεί να είναι η υψηλή στρατηγική του Βυζαντίου κτλ., να τους το δίνουμε. Ακόμα και πριν το μάθημα, δηλαδή τώρα εγώ έχω δώσει στους φοιτητές μου ένα μάθημα για μισθοφόρους, το οποίο θα το διαβάσουν και θα το συζητήσουμε την Πέμπτη που έχουμε το μάθημα. Δεν θεωρώ ότι υπάρχει ένα βιβλίο που να τα καλύπτει όλα αυτά τα οποία κάνουμε εμείς στο μάθημα. Έτσι. Υπάρχουν βιβλία τα οποία καλύπτουν συγκεκριμένες πτυχές. Εμείς προσπαθούμε μέσα σε αυτές τις 20 εβδομάδες, γιατί είναι ένα μεγάλο μάθημα, 20 εβδομάδων, συνήθως ένα ακαδημαϊκό εξάμηνο είναι 13 εβδομάδες. Καλύπτουμε τα πάντα. Τα πάντα γύρω από την τέχνη πολέμου στο Βυζάντιο. Και γίνεται υπό τη μορφή συζήτηση, δηλαδή ένα PowerPoint και κάνουμε και συζήτηση. Μόνο συζήτηση. Ωραία. Πρέπει να ηρεμήσει λίγο το κεφάλι μου, γιατί είχα περάσει μερικές θύελες, θα τις αναφέρουμε σε άλλο τέτοιο. Όταν ισιώσει θα το σκεφτώ, ας πούμε. Πολύ ωραία. Και ναι, θα έχουμε σχέση, ναι, τέτοιο, με διαφορετικού τύπου. Θα έχουμε και ιεραρχική σχέση μετά. Λοιπόν, ωραία, λοιπόν. Και το τελευταίο που ήθελα να ρωτήσω, που ενδιαφέρει και εμένα και το κοινό και το podcast σε κάποιο βαθμό. Τώρα έχουμε τα τελευταία χρόνια μιλάμε πολύ για AI και βλέπω ότι έχει αρχίσει και διεισδύει και σε άλλους χώρους
αν βλέπεις κάτι στο δικό σου, ή αν έχεις πειραματιστεί, δηλαδή έτσι, τι βλέπεις, ξέρω εγώ πάλι, Ναι. όπως είπαμε πιο πριν. Κάποιος που δεν είσαι στα STEM, ας πούμε, από εκεί που κάθεσαι, ας πούμε, από τη δικιά σου πλευρά του ωκεανού, ας πούμε, τι βλέπεις? Βλέπω σύννεφα στον ορίζοντα. Αυτό το οποίο βλέπω είναι στις συζητήσεις με συναδέλφους. Εγώ δεν μπορώ να πω ότι αυτό που βλέπω στις συζητήσεις με συναδέλφους είναι δυστυχώς φοιτητές οι οποίοι γράφουν εργασίες με AI, κάτι το οποίο είναι... Αυτό είναι μέχρι στιγμής αυτό. Δηλαδή δεν μπορώ να πω ότι έχω κάποια μεγάλη εμπειρία από AI στο δικό μας τον τομέα. Τώρα, το AI κατά πόσο θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί από αναπαράσταση μάχης, δηλαδή ρίχνω τα δεδομένα και προσπαθώ να έχω μια καλύτερη αναπαράσταση της μάχης, εκστρατείας ή οτιδήποτε. Ναι, με αυτό όμως μπορώ να πω ότι δεν έχω ασχοληθεί. Υπήρχαν κάποια προγράμματα τα οποία χρησιμοποιούσαν AI, κάποια projects τα οποία χρησιμοποιούσαν AI, για παράδειγμα πάλι για τη μάχη του Ματζικέρτ, προσπαθώντας να αναπαραστήσουν ολόκληρη την εκστρατεία βήμα-βήμα από την Κωνσταντινούπολη μέχρι το Ματζικέρτ, δηλαδή την εκστρατεία του Ρωμανού του Διογέννη, στάδιο-στάδιο, μέρα-μέρα, από την Κωνσταντινούπολη μέχρι την άλλη άκρη της Ανατολίας, το Ματζικέρ, το οποίο χρησιμοποιούσαν και διάφορα προγράμματα AI τώρα, αυτό πριν από πολλά χρόνια. Πριν ακόμα αρχίσουμε να ακούμε εμείς AI. Αλλιώς, το μόνο το οποίο δυστυχώς έχω ακούσει από συναδέλφους, κυρίως συναδέλφους στην Αμερική και Καναδά, είναι ότι οι φοιτητές πλέον χρησιμοποιούν AI για εργασίες και επειδή ακόμα και το AI δεν είναι τέλειο, οι καθηγητές μπορούν ή έχουν προγράμματα για να τσιμπήσουν το AI, ακόμα καταλαβαίνουν και κάποια λάθη, οπότε καταλαβαίνουν ότι ο φοιτητής αυτός έχει χρησιμοποιήσει το AI και τον καλούν στο γραφείο για μια προσωπική συνέντευξη, να τους πει για την εργασία. Έτσι, δυστυχώς, έχω ακούσει τα άσχημα του AI στο δικό μας τον τομέα των ανθρωπιστικών σπουδών. Δυστυχώς. Μάλιστα. Οκ. Ναι. Ωραία. Αυτά από μας. Δεν ξέρω αν επειδή έχεις πιεσμένο χρόνο, να ευχαριστήσουμε ξανά, αν είναι κάτι το οποίο θα ήθελες να πεις και κάπως το ξεχάσαμε. Νομίζω ότι καλύψαμε πολλά πράγματα και ήταν χαρά μου που μιλήσαμε και θα είναι χαρά μου να τα ξαναπούμε για οτιδήποτε. Οκ. Αυτά. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ πάλι τότε. Περιμένουμε το βιβλίο. Ναι, οκ. Αυτό, το τελευταίο. Που το είχαμε πει και πιο πριν. Μάχη του Ματζικέρτ, ας πούμε. Ναι. Αυτό ήθελα να σου πω. Στεναχωριέσαι? Ή έχεις καταφέρει να αποστασεις? Τους βλέπεις σαν άλλους? Δεν μπορείς. Όχι, δεν μπορείς. Και είναι πολύ ωραίο να κλείσουμε με αυτό. Γιατί επαναλαμβάνω, ένας ιστορικός οφείλει να είναι όσο πιο αντικειμενικός γίνεται, αλλά δεν νομίζω ότι υπάρχει ένας αντικειμενικός ιστορικός στη γη, στο σύμπαν, πραγματικά. Και όταν πρόκειται να ασχοληθείς με κάτι όπως είναι η Βυζαντινή ιστορία, που έχει έναν εθνικιστικό χαρακτήρα για τη δική σου χώρα, αλλά και για την Τουρκία. Έτσι, δηλαδή, όταν έγραφα το βιβλίο για το Ματζικέρ και διάβαζα τη βιβλιογραφία και από τη μία πλευρά και από την άλλη, και το τελευταίο κεφάλαιο του βιβλίου είναι ακριβώς το πώς how the Greek and the Turkish sources portray the Battle of Manzikert. Το πώς ακριβώς δηλαδή το τι έχει γραφτεί για τη μάχη του Ματζικέρτ και από τη μία πλευρά του Αιγαίου και από την άλλη πλευρά του Αιγαίου. Έτσι, δηλαδή, από τη μία πλευρά του Αιγαίου εικονογραφείται ως μια συντριβή, η οποία όμως ανέδειξε το Ρωμανό Διογέννη ως ένα μάρτυρα. Έτσι. Σε αντίθεση με την άλλη πλευρά του Αιγαίου, που εκεί πέρα ουσιαστικά είναι μια από τις πιο θρυλικές νίκες των Τούρκων που άνοιξε τις πύλες της Ανατολίας. Μάλλον γι' αυτό μιλάμε για πλευρά του Αιγαίου, αλλιώς θα ήταν πιο πέρα.
Σίγουρα. ίσως. Ναι, ναι. Η κεντρική και η ανατολική Μικρά Ασία καταλήφθηκαν από το 1071. Δεν χρειάζεται να πάμε το 1453, το 1071 καταλήφθη. Η κεντρική και η ανατολική Μικρά Ασία, έτσι, κατακτήθηκαν από τότε. Και αυτό λοιπόν εξηγούσε το τελευταίο μου το κεφάλαιο, το πώς το βλέπουν οι μεν και το πώς το βλέπουν οι δε. Και ακριβώς είναι η μάχη η οποία άνοιξε την Ανατολία και κατέδειξε την Ανατολία ως Βατάν ή Γιουρντού, όπου η πατρίδα των Τούρκων. Έτσι, η πατρίδα. Γιατί ναι, μεν προέρχονται από την κεντρική, από την περιοχή του σημερινού Καζακστάν, Ουσμπεκιστάν, αλλά εκεί που κατέληξαν, αυτό θεωρούν ως πατρίδα και η γεωγραφική περιοχή στην οποία κατέληξαν ήταν η Μικρά Ασία. Αυτό θεωρείται ο γεωγραφικός πυρήνας των Τούρκων. Δηλαδή μετά από αυτό είμαστε εδώ τώρα. Ναι, ακριβώς, μετά την μετικεσία τους, δηλαδή από τον 10ο αιώνα, 10ο άρχισε 10ο αιώνα. Και το πώς ακριβώς το βλέπουν οι Τούρκοι, βλέπουν οι Τούρκοι αυτή τη μάχη και μάλιστα πρόπερση ήταν και τα 950 χρόνια και με είχαν καλέσει να μιλήσω, αλλά λόγω πανδημίας δεν μπόρεσα να πάω. Βέβαια, έχω πάει στο Ματζικέρτ 2 φορές, έτσι. Ήταν τα 950 χρόνια που είχε γίνει ένα τεράστιο event, είχε πάει και ο Ερντογάν, είχε πάει και ο πρόεδρος της Τουρκίας, ο Ερντογάν. Από 32 καθηγητές ήμασταν μόνο 2 Έλληνες. Δεν πειράζει. 2, έχω κι άλλος ένας στο Πανεπιστήμιο του Σαγκάριου, ο Βράτιμος. Και το πώς το βλέπουν οι μεν, το πώς το βλέπουν οι δε. Εγώ την πρώτη φορά που πήγα στο Ματζικέρτ ένιωσα ρίγη. Αυτό. Ρίγη. Ναι. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Δεν γνωρίζουμε με λεπτομέρεια πού μπορεί να είναι το πεδίο της μάχης. Ξέρεις μια μεγάλη περιοχή και λες κάπου εδώ είναι. Αλλά αν μείνεις μόνος σου, έτσι, γιατί είναι μια έρημη περιοχή, νιώθεις ρίγη. Εγώ αυτό ένιωσα. Και η ρίγη επίσης όταν ένιωσα μια από τις πιο άσχημες μέρες της ζωής μου ήταν το 2020 όταν πάλι ο Ερντογάν έκανε τζαμί την Αγία Σοφία. Το οποίο ήταν μια από τις πιο άσχημες μέρες της ζωής μου. Οπότε αυτό μπορεί να καταλάβει κάποιος το πώς νιώθεις και ειδικότερα πώς νιώθεις όταν μελετάς βυζαντινή ιστορία εκεί, στο Βυζάντιο. Διότι το Βυζάντιο ως απικία των Μεγαρέων ήταν εκεί, έτσι, εκεί ήταν το Βυζάντιο. Εκεί σε αυτή την περιοχή το βλέπεις και το πιάνεις και το αισθάνεσαι. Οπότε νιώθεις αυτό, μια ρίγη, ένα ρίγος. Καλώς. Ωραία. Το περιμένουμε το βιβλίο, θα το αγοράσω. Θα το Ευχαριστώ πολύ. Θα προσπαθήσω ίσως σε κάποια φάση, σε κάποιο ταξίδι. Δεν κάθομαι πολύ να ψάξω να σε βρω να υπογράψεις. Αυτό λέω, να κάνουμε ένα signing κάπου, ξέρω εγώ. Τέλος πάντων. Ωραία, θα το δούμε και αυτό. Με αυτά σας αφήνουμε μέχρι το επόμενο και η κουβέντα ήταν φοβερή επομένως. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση.